Γεια σας, ονομάζομαι Δημήτρης Γκουνέλας και το επιστημονικό άρθρο που θα σας παρουσιάσω με δικά μου λόγια είναι το Quantum Random Number Generation Using Quandela Photonic Quantum Computer. Στην έρευνα αυτή εξετάζεται η χρήση ενός κβαντικού υπολογιστή για την παραγωγή τυχαίων αριθμών και οι προκλήσεις που προκύπτουν από αυτή τη διαδικασία. Αλλά πριν προχωρήσουμε σε περισσότερες λεπτομέρειες, ας ξεκινήσουμε με ένα βασικό ερώτημα. Γιατί χρειάζονται τυχαίοι αριθμοί? Λοιπόν, η τυχαιότητα είναι ένα κρίσιμο στοιχείο για πολλούς τομείς, από την κρυπτογραφία και την ασφάλεια πληροφοριών έως και τις επιστημονικές προσομοιώσεις κβαντικών φαινομένων. Όμως, οι περισσότεροι υπολογιστές που χρησιμοποιούμε σήμερα δεν παράγουν πραγματικά τυχαίους αριθμούς. Αυτό συμβαίνει γιατί οι κλασικοί υπολογιστές βασίζονται σε αλγορίθμους για τη δημιουργία αριθμών που φαίνονται τυχαίοι, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι. Αυτοί οι αριθμοί προέρχονται από ένα seed, μια αρχική τιμή δηλαδή, και αν κάποιος γνωρίζει το seed, μπορεί να προβλέψει ολόκληρη την ακολουθία. Αυτό έχει σοβαρές συνέπειες στην ασφάλεια, καθώς η προβλεψιμότητα των αριθμών μπορεί να οδηγήσει σε ευπάθεια στην κρυπτογραφία. Ωστόσο, η προβλεψιμότητα των ψευδοτυχαίων αριθμών δεν είναι η μόνη απειλή για την κρυπτογραφία. Ένα ακόμα μεγαλύτερο πρόβλημα είναι η ανάπτυξη των κβαντικών υπολογιστών. Ο αλγόριθμος SOR, που αναπτύχθηκε το 1994, επιτρέπει την παραγοντοποίηση μεγάλων πρώτων αριθμών εξαιρετικά γρήγορα. Αυτό σημαίνει ότι ένας ισχυρός κβαντικός υπολογιστής θα μπορούσε να σπάσει όλα τα σύγχρονα κρυπτογραφικά συστήματα RSA, τα οποία βασίζονται στη δυσκολία αυτής της πράξης. Αν οι κβαντικοί υπολογιστές συνεχίσουν να βελτιώνονται, τότε οι παραδοσιακές μέθοδοι κρυπτογράφησης δεν θα είναι πλέον ασφαλείς. Τη λύση σε αυτό το πρόβλημα την φέρουν οι κβαντικοί υπολογιστές που χρησιμοποιούν τις αρχές της κβαντικής φυσικής για να δημιουργήσουν αριθμούς που είναι αληθινά τυχαίοι. Ένα από τα φαινόμενα που χρησιμοποιούνται είναι η κβαντική υπέρθεση. Ότι δηλαδή ένα φωτόνιο μπορεί να βρίσκεται ταυτόχρονα σε δύο καταστάσεις, δηλαδή 0 και 1. Όταν το μετράμε, καταλήγει τυχαία σε μία από αυτές τις δύο καταστάσεις. Αυτό επιτρέπει στους κβαντικούς υπολογιστές να παράγουν τυχαίους αριθμούς χωρίς τη χρήση αλγορίθμων. Στη συγκεκριμένη έρευνα εξετάστηκε η χρήση του φωτονικού κβαντικού υπολογιστή Acela, ο οποίος χρησιμοποιεί beam splitters για να δημιουργήσει κβαντική υπέρθεση και να παράγει τυχαίους αριθμούς. Για να ελέγξουμε αν η κβαντική παραγωγή τυχαίων αριθμών λειτουργεί σωστά, έγινε σύγκριση με δύο μεθόδους. Η πρώτη ήταν με τον προσομοιωτή της Acela, που τρέχει σε ένα κλασικό υπολογιστή, και η δεύτερη είναι με το πραγματικό κβαντικό hardware. Ο προσομοιωτής πέρασε όλα τα 15 τεστ NIST, κάτι που σημαίνει ότι οι παραγόμενοι αριθμοί πληρούσαν τα στατιστικά κριτήρια τυχαιότητας. Όμως, επειδή τρέχει σε κλασικό υπολογιστή, οι αριθμοί του είναι στην πραγματικότητα ψευδοτυχαίοι. Το πραγματικό hardware, το QPU Acela, πέρασε μόνο 7 από τα 15 τεστ. Αυτό σημαίνει ότι, αν και η κβαντική φυσική θα έπρεπε να δημιουργεί τέλεια τυχαιότητα, το πραγματικό υλικό εξακολουθεί να έχει τεχνικούς περιορισμούς. Οι βασικοί λόγοι για τους οποίους το QPU απέτυχε στα τεστ τυχαιότητας είναι οι εξής. 1. Η ανισορροπία μεταξύ 0 και 1. Ιδανικά, μια κβαντική γεννήτρια τυχαίων αριθμών θα έπρεπε να παράγει ίσο αριθμό μηδενικών και άσων. Ωστόσο, λόγω ατελειών στις πηγές μονοφωτονίων, οι πιθανότητες δεν ήταν ακριβώς 50-50, οδηγώντας σε αποκλίσεις στα στατιστικά τεστ. 2. Επαναλαμβανόμενα μοτίβα στην ακολουθία. Ορισμένα τεστ, όπως το RANS test και το Approximate Entropy test, έδειξαν ότι η ακολουθία των αριθμών δεν ήταν εντελώς τυχαία. Αυτό συνέβη λόγω τελειών στους beam splitters, που προκάλεσαν ανεπιθύμητες συσχετίσεις μεταξύ των bits. 3. Κβαντικός θόρυβος και περιβαλλοντικές διαταραχές. Θερμικός θόρυβος, ηλεκτρομαγνητικές παρεμβολές και ατέλειες στη μέτρηση των φωτονίων επηρέασαν την ποιότητα των αποτελεσμάτων, προκαλώντας αποκλίσεις στα τεστ cumulative sums. Συνοψίζοντας, η μελέτη αυτή έδειξε ότι οι κβαντικοί υπολογιστές μπορούν θεωρητικά να παράγουν πραγματικά τυχαίους αριθμούς. Όμως η πρακτική εφαρμογή εξακολουθεί να έχει προκλήσεις. Το πραγματικό hardware δεν έχει φτάσει ακόμα σε τέλειο επίπεδο, αλλά η έρευνα συνεχίζεται για να ξεπεραστούν αυτά τα προβλήματα.